Η Αντόρα Μπέλα Ντι Ζάμπρα είναι μια νεαρή σκύλα 20 μηνών. Έτρεξε στο ντέρμπι φέτος. Την πρώτη μέρα είχε τη βαθμολογία του δεύτερου εξαίρετος και τη δεύτερη μέρα ήταν στο τερέν της πρώτης εξαίρετη με προτινόμενη σασέ. Είναι μια νεαρή σκύλα, όπως είπαμε, 20 μηνών, εκτροφής του Βασίλη του Ζάμπρα από τα Τρίκαλα και ιδιοκτησία του Μιχάλη Κλωνάρη. Είναι μια θηλυκιά η οποία είναι πολύ τυπικά πάνω στη φυλή του Pointer, δυνατή, με πολύ καλή ποιότητα καλπασμού και θα έλεγα αυτό που τη χαρακτηρίζει περισσότερο είναι η εξυπνάδα της και το μυαλό της. Είναι μια σκύλα που από πολύ μικρή ηλικία έχει αρχίσει και δείχνει τα καλά στοιχεία της και πιστεύω θα την δούμε και στη συνέχεια των αγώνων στο μέλλον ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. σκύλα που ήταν η Αντόρα του κ. Κογιδάκη, η οποία ήταν ένα σκυλί αλάνθαστο μέσα στο τερέν, χωρίς καμία στήριξη από τον γεννάγο του, αποδημάτια μονίμως στον αέρα, εξασφάλισε ένα πολύ όμορφο πόντο, έμεινε και στην ακινησία. Μια σκύλα που δείχνει μεγάλα προσόντα και πιστεύω ότι θα γίνει ένα. Και είναι και ευτυχώς η σκύλα αυτή ρυθμιτικά. Και είναι καλό σήμερα οι σκύλες αυτές που τα εξαίρετα σκυλιά τα νέα να είναι και θετικές σκύλες. Θα μένει το πρώτο εξαίρετο με πρώτα σε ΑΣΕ.